Στο κοινοκομείο του Δήμου Κοζάνης φιλοξενούνται τα δύο Ροτβάιλερ που κατασπάραξαν το άτυχο αγοράκι. Ο εισαγγελέας θα αποφασίσει για την τύχη τους. Οι εκπαιδευτές πάντως υποστηρίζουν στο Σταρ και την Κατερίνα Μαστραντονάκη πως οι ιδιοκτήτες των σκυλιών είναι εκείνοι που τα κάνουν επιθετικά και δεν ευθύνονται τα ίδια τα ζώα. Το παίρνουμε, το κλείνουμε σε ένα σπίτι ή σε ένα χωράφι και μετά έχουμε την απέτηση να μην κάνει ζημιά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και ζημιά θα κάνει και δυστυχώς αυτά που βλέπουμε θα γίνονται και δεν φταίνε τα ζώα. Φταίμε εμείς. Έτσι γίνονται επιθετικά τα σκυλιά σύμφωνα με τους εκπαιδευτές. Όταν μεγαλώνουμε ένα σκυλί για να είναι φύλακας, είναι τότε που το κάνουμε και επικίνδυνο. Δεν θα πρέπει να βάζουμε το σκυλί ανάμεσα στους ανθρώπους. Γιατί ζώο είναι, κάποια στιγμή θα κάνει λάθος και βεβαίως μπορεί να δαγκώσει και τον κακό και τον καλό και εμάς τους ίδιους, έτσι. Σε αυτόν εδώ το χώρο, 28 χρόνια ο Μιχάλης Κουφόπουλος εκπαιδεύει σκυλιά. Μπορείτε να δείτε εδώ το Θόρ. Σας φαίνεται αρκετά άγριος. Όμως με σωστή εκπαίδευση γίνεται ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Σίγουρα υπάρχουν διαφορές στους χαρακτήρες των ζώων, αλλά τη μεγάλη ζημιά την κάνει η άγνοια η δικιά μας. Σύμφωνα με τον νόμο, οι ιδιοκτήτες φέρουν την πλήρη ευθύνη για τις πράξεις των σκυλιών τους. Εάν πέθει θάνατος, οπωσδήποτε έχουμε μια ανθρωποκτονία εξαμελίας, όπως στην περίπτωση η οποία έχει απασχολήσει τελευταία το Πανελλήνιο, όπου εκεί επιβάλλεται ποινή φυλάκισης τουλάχιστον 3 μηνών μέχρι 5 έτη. Ο Δίας είναι πιμενικός Κεντρικής Ασίας. Είναι 60 κιλά και 6 ετών. Ανήκει στη Δανάη, η οποία είναι 8 ετών. Δανάη, πώς είναι η ζωή με ένα τέτοιο σκυλί στο σπίτι? Πολύ ωραία και χαρούμενη. Τον ταΐζεις, τον φροντίζεις? Τον χτενίζω και τον πάω βόλτα. Μπορεί, σε ακούει? Ναι.